του Χριστού σαν ένα θώρακα που τίποτα δεν μπορεί να χτυπήσει την καρδιά μας απ' έξω. Ο Θεός μπορεί να μου μιλήσει και να με αλλάξει, αλλά κανένας απ' έξω δεν μπορεί να με χτυπήσει. Ποιος θα κατακρίνει τα παιδιά του Θεού? Θεός είναι ο δικαιών. Ποιος θα τα εγκαλέσει? Ποιος θα τα κατακρίνει? Θεός είναι ο δικαιών. Χριστός ο αποθανών, μάλλον δε και Αναστάς, ώστις και βρίσκεται στα δεξιά του Θεού και μεσιτεύει για μας. Έτσι είμαστε δικαιωμένοι και αυτή η δικαίωση είναι ένας θώρακας ενάντια στο διάβολο. Αμήν. Έτσι φοράς τη ζώνη, είναι το έργο του Κυρίου στην συνείδησή σου. Πρέπει να σας πω, τα λέω πάρα πολύ βιαστικά, γιατί το έργο του Κυρίου στη συνείδηση είναι τεράστιο. Και οι άνθρωποι του Θεού χρειαζόμαστε την κίνηση του Αγίου Πνεύματος, που όχι να πούμε λάβαμε δύναμη, αλλά λάβαμε αλήθεια. Και να πέσουμε κάτω μπροστά στον Θεό και να εξομολογηθούμε αυτά που υπάρχουν μέσα μας και τα κρατάμε και τα περιθάλπουμε και πραγματικά να ζητήσουμε από τον Κύριο να φύγουν από τη ζωή μας. Να αποκηρύξουμε τα κρυπτά της εσχήνης. Και να αφήσουμε τον Θεό να φέρει αληθινή αλλαγή μέσα στη ζωή μας, να πάρει τον έλεγχο στη συνείδησή μας. Γιατί αυτό είναι σημαντικό για κάθε άνθρωπο του Θεού. Και μετά ο θώρακας της δικαιοσύνης. Καταλαβαίνετε τι λέω? Αισθάνεσαι ήδη λίγο πιο δυνατός? Αισθάνεσαι ήδη λίγο πιο δυνατός? Μπορείς να καταλάβεις υπάρχει διαφορά να φοράς την πανοπλία και να μην τη φοράς? Όταν φοράς την πανοπλία, στην πραγματικότητα αυτό που εννοεί ο Θεός είναι ότι υπάρχει όχι απλά ένας στρατιώτης, αλλά ένας ανίκητος στρατιώτης. Γιατί η πανοπλία είναι ο ίδιος ο Κύριος. Αυτό εννοεί ο Θεός. Λέει για να μπορέσετε να καταπολεμήσετε τα πάντα και να σταθείτε. Με την ασπίδα της πίστης θα μπορέσετε να σβήσετε όλα τα βέλη του πονηρού, τα πεπειρωμένα. Αυτό εννοεί ο Θεός. Ένας βαριά οπλισμένος στρατιώτης που γίνεται ανίκητος. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Έτσι χρειάζεται να φοράς τη ζώνη σου πάντοτε. Χρειάζεται να φοράς το θώρακα της δικαιοσύνης. Και μετά πρέπει να φοράς τα υποδήματα του Ευαγγελίου της ειρήνης. Πρέπει να φοράς τα παπούτσια σου. Σανδάλια ήταν εκείνη την εποχή ή ό,τι άλλο ήταν. Αυτό θα σε βοηθήσει να μπορείς να περπατάς σε όλες τις περιοχές για να μπορείς να σταθείς. Τι είναι η ετοιμασία του Ευαγγελίου της ειρήνης? Υπάρχουν δύο σημεία μέσα στο Λόγο του Θεού. Η μία είναι στην Ρωμαίους και η άλλη είναι στο βιβλίο του Ισαΐα. Είναι εκεί που μιλάει για αυτούς που κηρύττουν το Ευαγγέλιο, πόσο ωραίοι είναι οι πόδες των ευαγγελιζομένων ειρήνη, των ευαγγελιζομένων αγαθά. Δύο πράγματα σας παρακαλώ. Κρατήστε δύο πράγματα. Το πρώτο είναι ο Κύριος βασιλεύει. Το δεύτερο είναι ο Κύριος μας κάλεσε. Το πρώτο είναι ο Κύριος βασιλεύει. Το δεύτερο είναι ο Κύριος μας κάλεσε. Τι σημαίνει αυτό? Το ποιοι είμαστε δεν έχει να κάνει με το ποιοι είμαστε μέσα στον κόσμο. Αλλά το ποιοι είμαστε έχει να κάνει με το κάλεσμα του Θεού. Το ποιοι είμαστε, θέλω να σταθώ ενάντια στο διάβολο. Ποιος είμαι? Έλα να πάρουμε τη ζωή. Έχετε δει καμιά φορά που βγάζουν σε μερικούς το άλμπουμ των φωτογραφιών? Εδώ είναι 2 χρονών, 5 χρονών, 8 χρονών. Ποιος είμαι? Ποιος είσαι? Για να πάρουμε τη ζωή σου και να βρούμε όλα τα στοιχεία της ζωής σου που δικαιολογούν να αντισταθείς ενάντια στο διάβολο και να τον νικήσεις. Υπάρχει κανένα? Για να δούμε όλα τα στοιχεία που ο διάβολος μόλις τα δει θα πει ένα λεπτό. Εδώ πρέπει να προσέξω. Υπάρχουν τέτοια στοιχεία? Τα μόνα στοιχεία που σου δίνουν δύναμη, εξουσία και νίκη ενάντια στο διάβολο προέρχονται από το κάλεσμα του Θεού που βασιλεύει. Ποιο ήταν το κάλεσμα του Θεού? Ήταν ένα όνομα. Αυτό το όνομα το είχε δώσει ο Θεός. Πώς είχε ονομάσει ο Θεός τον Αβραάμ? Πατέρα. Με ένα προφητικό τρόπο πατέρα. Πατέρας όχι